Πάμε στην επόμενη, η οποία είναι η τρίτη τακτική συνεδρίαση του ΔΟΥΣΟΥ. Το πρώτο θέμα είναι ορισμός Επιτροπής Εκτίμησης Ακινήτων. Ναι, αυτές τώρα είναι και το πρώτο και το δεύτερο θέμα, είναι επιτροπές που κάθε χρόνο πρέπει να συγκροτούμε. Όλοι οι Δήμοι έχουν την υποχρέωση στην αρχή του χρόνου να συγκροτούν αυτές τις επιτροπές. Εμείς έχουμε τώρα οι άλλοι Δήμοι έχουν και περισσότερες επιτροπές. Για μας είναι η πρώτη που είναι η εκτίμηση ακινήτων και η Επιτροπή Παραλαβής Προμηθειών και Υπηρεσιών του Δήμου Γάβδου για το 2026. Εμείς εισηγούμαστε να συνεχίσουν όπως ήταν και στον προηγούμενο το 2025, να είναι τα ίδια μέλη. Δεν ξέρουμε αν θα χρειαστεί αυτές οι επιτροπές. Όχι, των παραλαβής προφανώς και είναι απαραίτητη. Η πρώτη επιτροπή δεν ξέρουμε αν θα χρειαστεί να κάνει κάτι. Ήταν πέρυσι ο Μαραβελάκης με αναπληρωτή τον Μπαλαμπάκη και ο Τσιγωνάκης με αναπληρωτή τον Λαμπάκη τον Μιχάλη. Δεν ξέρω αν δεν έχετε αντίρρηση. Να συνεχίσουμε. Να είναι τα ίδια μέλη. Και για την Επιτροπή Παραλαβής έχουμε τον Μπενάκη τον Γιώργο, ο οποίος είναι συνέχεια αυτός από το 19, και είναι ο Δαμουλής ο Γιαλινάκης και ο Ντουρντουδάκης ο Νίκος. Είναι υπάλληλοι του Δήμου και έχουν την δυνατότητα και την αρμοδιότητα να είναι μέλη της συνεπιτροπή. Ο Ιωαννίδης δεν μπορεί να είναι μέλος γιατί είναι ο προϊστάμενος των οικονομικών υπηρεσιών, οπότε υπάρχει ασυμβίβαστο για αυτόν. Οπότε έτσι τους είχαμε τις επιτροπές. Αν θέλετε να... Ναι, μια ερώτηση να κάνω. Ναι, Αυτών των υπαλλήλων, η σύμβαση τα 2 χρόνια τελειώνουν τώρα Μάιο-Ιούνιο, κάπου εκεί. Μετά από εκεί τι θα γίνει? Μετά από εκεί... Δεν θα είναι πλέον υπάλληλοι. Ναι, να σου πω τι θα γίνει. Μετά από εκεί θα έρθει, περιμένουμε τώρα το επόμενο διάστημα να έρθει οικονομολόγος. Μια κοπέλα... Μόνιμη στο Δήμο. Ξέρουμε ποια είναι. Και περιμένουμε τώρα να τοποθετηθεί. Έχει βγει το ΦΕΚ να τοποθετηθεί. Οπότε, ελπίζουμε ότι μέχρι τότε, μέχρι να τελειώσει η σύμβαση των 2, θα έχει διοριστεί η κοπέλα αυτή και θα οριστεί εκείνη ως ΠΟΗ, γιατί είναι υπάλληλος οικονομικού, είναι οικονομολόγος, αποδεσμεύεται ο Ιωαννίδης και θα μπει ο Ιωαννίδης μαζί με τον Μιχελαράκη τον Μανώλη, που επίσης είναι μόνος υπάλληλος, και τον Γιώργο που είναι στα Χανιά. Οπότε θα έχουμε μία μόνιμους υπάλληλους. Το έχουμε δηλαδή, θα πάει έτσι. Εντάξει. Μια χαρά. Ναι, μια χαρά. Ελπίζουμε βέβαια να μας έρθει η κοπέλα γρήγορα. Έχει πει ότι θα έρθει, ότι επιλέγει να έρθει στη Γάβδο. Θέλει δηλαδή τη θέση να την αποδεχτεί. Γιατί αυτό ήταν το ζητούμενο. Ξέραμε ότι είχε καλυφθεί, αλλά δεν ξέραμε αν θα αποδεχτεί. Και αυτή θα είναι στα γραφεία των Χανίων ή στη Γάβδο? Στα Χανιά θα είναι, Μιχάλη. Στα Χανιά. Ναι, λογικό, ναι. Πρέπει να είναι δίπλα στο Δήμο Χανίων. Ναι, υπάλληλος οικονομικών θα πρέπει να έχει δίπλα, ειδικά αυτό εγώ θα προσπαθήσω να είναι κολλητά με το Χανίων τους υπαλλήλους. Κατάλαβες, για να μάθει πρώτα. Ναι. Έχουμε και τα δικά μας τα κορίτσια που ξέρουν. Αλλά είναι καλό να είναι και στο Δήμο Χανίων, να έχει την τεχνογνωσία εκεί πέρα δίπλα της, ειδικά τα πρώτα χρόνια μέχρι να πάρει το κολλά, γιατί αυτή θα είναι σίγουρα. Η κεφαλή του Δήμου, αυτή θα γίνει. Αν πρώτα ο Θεός πάνε καλά τα πράγματα, θα είναι υπάλληλος πιέτσιλων που θα κρατάει το Δήμο. Έτσι, αυτό θα πρέπει. Εγώ αυτό ελπίζω και ευελπιστώ, δηλαδή να βρούμε ένα υπάλληλο που θα μπορεί να κρατήσει το Δήμο. Ναι, σίγουρα. Έτσι. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, Πρόεδρε, να ψηφίσουν. Ναι, να ψηφίσουμε. Καταρχήν είναι και ο Γιώργος ο Βαρδουλάκης, το ξέρουμε. Είναι εδώ, παρόν. Δεύτερη συνεδρίαση. Ναι. Να ψηφίσουμε τώρα, λοιπόν. Έχει κανείς αντίρρηση? Όχι. Εντάξει. Ομόφωνο. Λοιπόν, και πάμε και στο τρίτο θέμα, που είναι η έναρξη διαδικασίας στοχοθεσίας του 26, καταχώρηση έργων και οροσίμων στο νέο σύστημα διαχείρισης ανθρώπινου δυναμικού. Αυτό τώρα είναι... Ποιος θα το... Ελένη, εσύ το έχεις καταλάβει ή να πω εγώ ότι έχω καταλάβει? Είναι καλύτερα να πείτε εσείς. Έχει να πω ότι κατάλαβα από ό,τι γράφει εδώ, δηλαδή από ό,τι έχω δει το έγγραφο που έχει σταλεί.
Έχει να κάνει αναφορικά με την εφαρμογή του συστήματος αξιολόγησης και στοχοθεσίας κατά τις διατάξεις του μέρους Β του νόμου 4940/22 Α112 και το συνδεόμενο με αυτό νέο σύστημα κινήτρων και ανταμοιβής, το οποίο θεσπίστηκε με τις διατάξεις του νόμου 5149 του 2024 Α169. Σας ενημερώνουμε για την εκκίνηση της διαδικασίας στοχοθεσίας και αξιολόγησης για την αξιολογική περίοδο του έτους 2026. Στο πλαίσιο αυτό γράφει υπάλληλοι των οποίων υπάγονται στο πεδίο εφαρμογής του άρθρου 5 του νόμου 4940 του 2022, όπως τροποποιήθηκε με το άρθρο 40. Έτσι, αφορά δηλαδή εμάς τώρα στην παρούσα φάση μόνο τον Ιωαννίδη. Ναι. Καλούνται μέχρι και τις 20 Φεβρουαρίου να προβούν μέσω του νέου συστήματος διαχείρισης ανθρωπίνου δυναμικού στις ακόλουθες κατά περιπτώσει ενέργειες. Ναι, τέλος πάντων, δεν τα διαβάσω, αλλά νομίζω ότι έχουν την εισήγηση στα χέρια τους. Είναι ένα τυπικό, εννοείται ότι μπαίνουν κάποια κριτήρια για τον κάθε υπάλληλο, τα οποία ανάλογα με το σε ποιο βαθμό τα πληρεί, θα μπορέσει να αξιολογηθεί για την εξέλιξή του, για την πιθανά κάποιο επίδομα που μπορεί να δοθεί ως κίνητρο για την αποδοτικότητα κλπ. Αυτό που ακούγεται ότι θα δώσουν κίνητρα στους δημοσίους υπαλλήλους για κίνητρα αποδοτικότητας, αυτό είναι τώρα το πρώτο βήμα, οπότε μπαίνουν κάποια κριτήρια που βαθμολογούνται, κατά πόσο τα πληρούνται, και από εκεί και πέρα θα παρακολουθούμε και εμείς την νομοθεσία για να δούμε πώς θα το αξιοποιηθεί αυτό. Υπάρχει προθεσμία μέχρι τις 20 του μήνα, γι' αυτό το στείλαμε και... Αυτό ακριβώς. Ναι. Ωραία, έκανες την αντίρρηση? Όχι. Τι αντίρρηση έχουμε? Αυτά, δεν έχουμε άλλο θέμα. Να σας πούμε τώρα, μια που βρεθήκαμε εδώ, να πούμε για την παρέλαση, ότι δεν ξέρω, το είχαμε πει έτσι, ότι θα σκοπεύει να έχει ένα σχολείο και καλό είναι όλοι να δείξουμε, έτσι, να φανούμε να είμαστε εκεί, γιατί και αυτοί έρχονται για να δουν την τοπική κοινωνία, να δουν τους ανθρώπους της Γάβδου, να στηρίξουν και να δείξουμε και εμείς όσο καλό είναι να συμμετέχουμε σε ό,τι γίνει. Εμείς σκεφτόμαστε, θα έρθουν Δευτέρα, που έχει ο μήνας, είναι Τετάρτη 25, άρα Δευτέρα στις 23. Θα φύγουν 26. Ναι, και θα φύγουν την επόμενη. Πέμπτη 26. Οπότε θα είναι Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη θα είναι στο νησί. Δεν θα μας επιβαρύνουν οικονομικά. Εντάξει, εμείς θα κάνουμε κάποιο κέρασμα, κάπως θα τους περιποιηθούμε τους ανθρώπους. Σκεφτόμαστε να κάνουμε μια εκδήλωση στο πολιτιστικό, να τους μιλήσουμε για το νησί και για τι είναι η Γάβδος και όλα αυτά. Να τους κάνουμε, ίσως επειδή είναι παιδάκια, να τους κάνουμε ένα περίπατο, μια διαδρομή, να περπατήσουν. Εντάξει, καλό είναι, αν κάποιος θέλει να βοηθήσει σε όλο αυτό, καλό είναι να είμαστε από κοντά. Δηλαδή να είμαστε μαζί, να φανεί ότι δεν είμαι μόνο εγώ και ο Γιώργος, ας πούμε. Το νησί είναι κι άλλοι. Είναι κι άλλοι άνθρωποι στο νησί. Αρκεί να μην έχει απαγορευτικά, γιατί ο καιρός φέτος σήμερα έχει 9 βοφόριδα κάτω, 9 δυτικούς. Μα ωστόσο θα έχει έρθει και το Σαμαριά, εντάξει, θα φτιάξει μόνο ο καιρός. Εντάξει, σχεδιάζουμε με την προοπτική ότι θα γίνουν τα πράγματα κανονικά. Τώρα δεν μπορούμε να σκεφτόμαστε, ελπίζουμε ότι θα πάει καλά, τώρα αυτό το ξέρουμε όλοι μας, τους το έχω μεταφέρει κι εγώ και αυτοί τα ξέρουν. Είναι πολύ πρόθυμοι, πολύ χαρούμενοι να έρθουν, υπήρξε μεγάλο ενδιαφέρον. Πολύ γρήγορα. Πόσα παιδάκια είναι, Λίλια? Είναι συνολικά 46 συμμετοχές, καμιά 20 τα παιδάκια και οι άλλοι ήταν δάσκαλοι. Πού θα μείνουν όλοι αυτοί? Έχουν κανονίσει μόνοι τους. Τώρα τι να σου πω, νομίζω έχουν κλείσει στον Κόνσολα, δεν ξέρω πού αλλού. Δεν μας έχουν ζητήσει τίποτα, τα έχουν κανονίσει αυτοί. Λεωφορείο. Τι λεωφορείο, μάλλον θα τους φέρει. Είναι το σχολείο, το πρώτο δημοτικό Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης. Αυτό είναι δικό τους λεωφορείο. Μάλλον θα έρθουν, γιατί αυτοί θα έρθουν και μια μέρα νωρίτερα, μην τυχόν, για να μην πάνε κατευθείαν στο καράβι. Θα έρθουν από την προηγούμενη μέρα, θα μείνουν παλιόχρα πιθανά, ή δεν ξέρω, η Χανιά, και μετά από την Κυριακή, το Σάββατο βράδυ θα μπουν στο καράβι. Και θα μείνουν Χανιά ή δεν ξέρω πού θα μείνουν. Τέλος πάντων, έχουν σκοπό στο δικό μας το καράβι να μπουν τη Δευτέρα το πρωί. Ωραία, πλάκα θα έχει.
Εντάξει, είναι καλό. Ή αν ίσως πολύ μπορούμε καλό να θα είναι. κάνουμε και ένα αναμνηστικό δωράκι σε κάθε παιδάκι, κάτι, Λοιπόν, κάτι όχι ακριβό, να υπάρχει κάτι για να θυμούνται την επίσκεψη. Έλενα, παραγγείλαμε τέτοια, τα θυμάσαι αυτά που γράφει, είναι το, πού είναι η κάμερα? Α, το βλέπεις? Ναι. Ναι, Ναι, να γράψουμε από πίσω ο Γάβδος 2026 και να δώσουμε σε κάθε παιδάκι. Ναι, κάτι Κάθε να μείνει. οικογένεια, τέλος πάντων, ένα τέτοιο. Εντάξει, θα τους κεράσουμε μετά την παρέλαση, αυτά. Ναι, ωραία. Τάσο, να Αφού έρθουν δεν τα έχουμε παιδάκια, παιδιά στο εντάξει. νησί. Τάσο, κανόνισε, παρέλαση τα παιδάκια. 29 Μαρτίου. Ναι. Θα προσπαθήσουμε. Άλλο τίποτα έχουμε? Ωραία. Ενημέρωση λίγο κάνουμε. Όχι, σήμερα δεν είναι νωρίς, ακόμα που βγαίνουμε κι εμείς. Αυτά, παιδιά, δεν ξέρουμε κάτι άλλο. Αυτά Καλό λοιπόν. απόγευμα. Καλό απόγευμα σε όλους. Καλό Να είστε Καλό καλά. απόγευμα. Γεια σας, Hey, παιδιά. καλό απόγευμα. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.